πάντα όλα για το σπίτι. Θα μπούμε και... Λοιπόν, τώρα θέλω λίγο να ακούσετε προσεκτικά τη συζήτηση που ακολουθεί, γιατί πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι για το συγκεκριμένο θέμα και για μας τις ίδιες, αλλά και για τα παιδιά μας. Τι συμβαίνει με τις βιταμίνες, με τις πολυβιταμίνες που έχουμε πάρει όλοι, έχουμε δοκιμάσει, έχουμε ακούσει πολλά, υπάρχουν και διαφορετικά προϊόντα. Να μιλήσουμε λίγο για τους μύθους και τις αλήθειες και να μας τα διευκρινίσει τα περισσότερα. Μια γλυκιά διατροφολόγος που είναι μαζί μας, αλλά πολύ καταρτισμένη. Μαζί μας είναι η Μαρία Κολοτούρου. Καλώς όρισες, Μαράκη. Είσαι καλά? Μια χαρά. Είσαι έτοιμη για αυτή την κουβέντα? Είμαι πανέτοιμη. Γιατί θέλω να ρωτήσω, να συζητήσουμε πράγματα τα οποία ούτε εγώ ξέρω τελικά αν αληθεύουν ή είναι μύθοι. Ναι, τέλος πάντων. Θα ξεκινήσω με τις πολυβιταμίνες. Εγώ προσέχω τη διατροφή μου, λέμε τώρα. Ένα παράδειγμα. Προσέχω τη διατροφή μου και τρώω σωστά. Χρειάζομαι τις πολυβιταμίνες? Ή αν έχουμε μία σωστή διατροφή, δεν είναι αναγκαίες? Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ καλή αυτή η ερώτηση. Δεν είναι απαραίτητο ότι αν έχουμε καλή διατροφή δεν χρειαζόμαστε τις πολυβιταμίνες. Στην πραγματικότητα υπάρχουν πολλά άτομα τα οποία μπορεί να κάνουν την καλύτερη διατροφή που μπορούν, ωστόσο πάλι να υπάρχει χώρος για μια πολυβιταμίνη για διάφορους λόγους. Δηλαδή μπορεί να τρώει κάποιος φρούτα, λαχανικά, το κρέας από όλες τις ομάδες. Και να χρειάζεται πάλι πολυβιταμίνες. Ναι. Γιατί υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Καταρχήν, εξαρτάται και από την περίοδο που διανύει ένα άτομο. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε πιο αυξημένες ανάγκες σε βιταμίνες εκείνη την εποχή, είτε λόγω φόρτου εργασίας, λόγω στρες, λόγω του ότι ασκούμαστε περισσότερο, λόγω του ότι ενδεχομένως δίνουμε εξετάσεις. Οπότε να χρειαζόμαστε ένα τσακ παραπάνω, το οποίο δεν μπορεί να μας δώσει διατροφή πάντα. Άρα πρώτον εξαρτάται από την περίοδο που περνάμε. Σωστά. Έχει να κάνει με τον καθένα μας ξεχωριστά. Δηλαδή θα πρέπει πρώτα να κάνουμε ίσως εξετάσεις αίματος για να δούμε αν υπάρχει ανάγκη. Επειδή ουσιαστικά δεν μιλάμε για αβιταμίνωση, δηλαδή οι πολυβιταμίνες δεν έχουν σαν στόχο να καλύψουν την αβιταμίνωση, αλλά να καλύψουν υποκλινικά χαμηλά επίπεδα βιταμινών. Δηλαδή εννοώ ότι μια διατροφή δεν σημαίνει ότι αν δεν μας καλύπτει στο 100% αυτό θα φανεί σε κάτι. Μπορεί να μην φανεί ούτε στις εξετάσεις αίματος που μπορεί να κάνουμε. Απλώς αυτό που μπορεί να μας δώσει πολυβιταμίνη είναι το να νιώσουμε καλύτερα όταν την πάρουμε και εκεί ίσως μπορούμε να καταλάβουμε ότι μας έλειπε κάτι. Από άποψη ενέργειας. Από άποψη ενέργειας, από άποψη καλύτερης λειτουργίας του οργανισμού. Γιατί ουσιαστικά αν έχουμε λίγο χαμηλότερα επίπεδα, επαρκή επίπεδα, αλλά όχι το ιδανικό επίπεδο βιταμινών του οργανισμού, τότε μπορεί να μην μπορούμε να αποδώσουμε στο 100%. Από αυτή την άποψη δηλαδή. Υπάρχουν κάποια στοιχεία, κάποια συστατικά που όσο καλά και να τρώμε δεν τα βρίσκουμε στις τροφές, στα φαγητά, τα μαγειρεμένα, στα φρούτα και τα λαχανικά, αλλά μπορούμε να τα βρούμε μέσα στις πολυβιταμίνες? Υπάρχουν κάποια συστατικά, όπως για παράδειγμα το συνένζυμο Q10, το οποίο ξέρουμε ότι. Το συνένζυμο Q10, μάλιστα. Ναι. Το οποίο ξέρουμε ότι βοηθάει και στην απελευθέρωση της ενέργειας, επομένως μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα και στην ενίσχυση του ανοσοποιητικού. Δεν βρίσκεται, ας πούμε, στο βρίσκεται σε κάποιες τροφές, αλλά δεν βρίσκεται σε επαρκή ποσότητα. Πρέπει να φας πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα που είναι αδύνατο. Και από τον οργανισμό. Σε ποια τροφή το βρίσκουμε? Βρίσκεται πιο πολύ στο κρέας. κρέας. Αλλά το να δώσουμε στον οργανισμό, τον βοηθάμε από το να το συνθέσει ο ίδιος, να ενισχύσει λιγάκι τις λειτουργίες που υποστηρίζει το συγκεκριμένο θρεπτικό συστατικό. Επίσης και η ταυρίνη είναι ένα παράδειγμα, η οποία ταυρίνη είναι ένα αμινοξύ, το οποίο παράγεται από τον οργανισμό, αλλά θα πρέπει να χρησιμοποιήσει κάποια άλλα συστατικά ο οργανισμός για να την παράξει. Και ειδικά τα άτομα που δεν καταναλώνουν πολλά ζωικής προέλευσης τρόφιμα, στα οποία βρίσκεται η ταυρίνη, μπορεί να χρειάζονται μια επιπλέον ποσότητα από αυτό το θρεπτικό συστατικό. Δεν πρέπει να είναι τότε εξειδικευμένες, δηλαδή να υπάρχει μια εξειδίκευση σε αυτό που έχουμε εμείς ανάγκη? Υπάρχουν, γι' αυτό και υπάρχουν. Δηλαδή, εμείς για να ψάξουμε μια βιταμίνη, τι βλέπουμε, τι έχουμε ανάγκη? Δηλαδή, εγώ έχω τύχει να πάω να αγοράσω για τα μαλλιά και για τα νύχια. Ναι, σίγουρα υπάρχουν και πιο στοχευμένα προϊόντα, οπότε μπορούμε σε συνεργασία και με το φαρμακοποιό ή με κάποιο γιατρό ή διαιτολόγο, με κάποιον επιστήμονα υγείας που γνωρίζει, να αξιολογήσουμε τις ανάγκες μας και να επιλέξουμε. Για παράδειγμα, τα άτομα που εργάζονται πολύ, που χρειάζονται ενέργεια, μπορεί να διαλέξουν κάποιο σκεύασμα που να έχει είτε το Panax Ginseng, που και αυτό δεν μπορούμε να το πάρουμε εύκολα από τη διατροφή, είτε το Ginkgo biloba, που και αυτό είναι ένα θρεπτικό συστατικό που φαίνεται να βοηθάει και στη σκέψη και στη συγκέντρωση. Και τα άτομα που δουλεύουν πολύ μπορεί να έχουν ανάγκη από κάτι τέτοιο. Επίσης, έχω ακούσει ότι και να πάρεις βιταμίνες δεν απορροφούνται σωστά από τον οργανισμό. Ναι, αυτό δεν ισχύει. Σίγουρα οι βιταμίνες απορροφούνται καλύτερα από τις τροφές. Ωστόσο, αν κάποιος έχει ανάγκη, το να πάρει το σκεύασμα της πολυβιταμίνης θα τον οδηγήσει στο να απορροφήσει την ποσότητα την επιπλέον που χρειάζεται. Απλά υπάρχουν και κάποιες οδηγίες χρήσεως για τις πολυβιταμίνες που μπορούμε έτσι να βελτιστοποιήσουμε την απορρόφησή τους. Για παράδειγμα, αν πάρουμε την πολυβιταμίνη μαζί με κάποιο γεύμα και ιδανικά το πρωί, έχουμε καλύτερη απορρόφηση. Λένε στο φαγητό πριν μετά, δηλαδή πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί στον τρόπο. Απλώς, αν το πάρουμε με φαγητό, επειδή ουσιαστικά λαμβάνεται μαζί με την τροφή και τα πεπτικά ένζημα βοηθάνε στην απορρόφηση των βιταμινών, βοηθάμε έτσι να έχουμε βέλτιστη απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών του Μπορεί σκευάσματος. να είναι επικίνδυνες.
Αν γίνεται σωστή χρήση, όχι. Γιατί οι πολυβιταμίνες περιέχουν ποσοστά βιταμινών και ιχνοστοιχείων σε απόλυτα ασφαλή επίπεδα για υγιείς ενήλικες. Οπότε, αν ακολουθούμε τις οδηγίες χρήσεως, κοιτάξτε, μιλάμε ότι οι πολυβιταμίνες απευθύνονται στον υγιή πληθυσμό, όχι σε άτομα που είναι άρρωστα ή που παίρνουν φάρμακα. Εκεί πάντα θέλουμε τη συμβουλή του γιατρού. Καλά, ναι, είναι ένα ξεχωριστό ποσοστό εκείνο. Κάποιοι λένε ότι αν, ας πούμε, παίρνεις κάποιες πολυβιταμίνες, που σαφώς καταλαβαίνεις ότι έχεις περισσότερη ενέργεια, δεν κουράζεσαι τόσο εύκολα, ναι, αισθάνεσαι πιο δυνατός, ας πούμε, το σώμα σου. Λένε ότι εάν παίρνεις αυτές τις βιταμίνες, σου ανοίγει όρεξη. Ναι. Οπότε μπορεί να φας περισσότερο και να παχύνεις. Αυτό το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Είναι πάρα πολύ μεγάλος μύθος. Οι βιταμίνες τόσο ή άλλως είναι τόσο μικρές ποσότητες που περιέχονται στο σκεύασμα. Δεν έχουν θερμίδες, είναι μηδαμινές θερμίδες. Ίσως αυτό έχει προκύψει επειδή σε περίπτωση έλλειψης μιας βιταμίνης, αλλά μιλάμε για βιταμίνες που πλέον δεν παρατηρείται τέτοιο, μπορεί να έχουμε ανορεξία και απώλεια βάρους. Οπότε αποκαθιστώντας την αβιταμίνωση, το άτομο αρχίζει να παίρνει βάρος. Αλλά δεν μιλάμε για σήμερα, μιλάμε για παλαιότερα που υπήρχαν σοβαρές ελλείψεις, όπως το σκορβούτο. Ναι, ναι. Ωραία, και κάτι τελευταίο. Αν κάποιος παίρνει πολυβιταμίνες για πολύ καιρό. Γιατί αισθάνεται καλά και θέλει αυτό να συνεχίσει και ίσως δουλεύει πολύ, μπορεί να κάνει και 2 δουλειές ο άνθρωπος, ξέρεις. Ή με τα παιδιά να μην κοιμάται πολύ. Συνηθίζει ο οργανισμός, δηλαδή δημιουργείται μία σχέση εξάρτησης. Όχι, όχι, δεν υπάρχει. Αυτό δεν ισχύει. Ωστόσο, στο πλαίσιο της ορθής χρήσης, καλό είναι περιστασιακά να υπάρχει μια διακοπή. Δηλαδή, να μην παίρνουμε συνέχεια τις πολυβιταμίνες, 12 μήνες το χρόνο, να υπάρχει κάποια διακοπή αναχρονικά διαστήματα και σίγουρα να μην παραγωνίζουμε τη διατροφή εις βάρος των σκευασμάτων. Σε ποιο γιατρό απευθυνόμαστε για να ξέρουμε τι βιταμίνες θα παίρνουμε σε διατροφολόγο? Μπορούμε να απευθυνθούμε είτε στο γιατρό μας, είτε σε κάποιο διαιτολόγο, είτε στο φαρμακοποιό, σε κάποιον επιστήμονα υγείας, ο οποίος έχει τις γνώσεις να μας κατευθύνει προς το σωστό σκεύασμα. Για να βοηθηθούμε 100%. Ωραία. Εμείς θα δώσουμε και δωράκια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, η Μαρία μου. Θα δώσω σε 10 τυχερούς που θα καλέσουν τώρα στο 210 60 25 629 630 από 3 μπουκαλάκια από τις Lanes, διότι αν δεν κάνω λάθος το ένα, νομίζω είναι για 1 μήνα, σωστά. Οπότε για 3 μήνες είστε καλυμμένοι. Daily One, Lanes, 3 μπουκάλια, δηλαδή θα δώσουμε 30 μπουκάλια επί της ουσίας. 30? Όχι ρε παιδιά 30, άμα δώσω σε 10 από 3, 30. Σωστά. Τα είπα τα τηλέφωνα. Λοιπόν, σε λίγο ο Στράτος Τζόρτζογλου μαζί μας και μας έχει ετοιμάσει μια πολύ ωραία χριστουγεννιάτικη έκπληξη, αλλά πρώτα θα δούμε πώς μπορούμε να αποκτήσουμε ένα πολύ ωραίο σώμα, να δυνατήσουμε με